Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξω Minecraft. Αλλά δεν θα παίξω Skywars, θα παίξω Bed Wars. Βασικά πρώτα θα παίξω Survival Games. Όχι από εδώ τις Survival Games. Είναι από εκεί. Έχω πολύ καιρό να παίξω. Survival mode. Εκεί πέρα είναι τα Bed Wars, αλλά θα μπω Bed Wars. Μετά θα μπω Bed Wars. Λοιπόν, Survival Games. Λοιπόν, μπήκα στα Survival Games. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Εντελώς διαφορετικό. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Θα κόψω το βίντεο μέχρι να μπει, γιατί κάνει και πάρα πολύ ώρα και δείχνει πράγματα. Να, έτσι τα δείχνει. Αυτό, bye bye. Ωραία. Έφτασα στη θέση μου που πρέπει να είμαι. What? Τι είναι μια πηξίδα εδώ? Πέταξε την πηξίδα κάποιος και μετά έφυγε αμέσως. Τέλος πάντων. Τέλος και αν είναι αόρατος. Αλλά και να είναι αόρατος θα έχει πάρει την πηξίδα του. Λοιπόν, τέλος πάντων. Πρέπει να πηγαίνεις γρήγορα στο τουλάχιστον ένα chest. Γιατί και το ένα φτάνει, γιατί έχει και πάρα πολύ καλά πράγματα. Μπορεί να σου τύχει diamond axe, diamond, κάποιο είδος από armor. Μπορεί να σου τύχει και πράγματα από diamonds και όλα τα άλλα. Από emerald δεν μπορείς. Δεν βρίσκεις εύκολα, πολύ σπάνια βρίσκεις emerald. Εδώ πέρα, στα survival games, στα άλλα δεν ξέρω. Καλά και Skywars δεν βρίσκεις εύκολα. Εγώ είχα βρει μια φορά emerald. Είμαστε με ομάδες. Τι βλέπω ότι όλοι είναι κίτρινοι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ωραία. 3, 2, 1, πάμε. Ωραία. Είδατε. 3 πέτυχα. Ωραία. Είμαι οκ, πρέπει να φύγω τώρα. Στα πολύ γρήγορα. Κάποιοι δεν κουνιούνται καν. Αλλά θα το σκοτώσω. Καλά. Ωραία. Πέθανε. Δεν κουνιούνται καν. Πέθανε. Κοίτα εδώ, έχω σκοτώσει τόσους. Σκότωσα 2 άτομα και έχω 3 πηξίδες. Λοιπόν, εδώ πέρα πρέπει να κάτσω. Εγώ θα φτιάξω τα πράγματά μου. Πέρα αφήνω χώρο για μήπως πετύχω bow. Λοιπόν, 7 minutes. 7 minutes. Ωραία. Είμαστε ok μέχρι τώρα. Έρχεται κάποιος. Ανεβαίνει και ανεβαίνω. Κατέβω καλύτερα. Θα με σκοτώσει. Λοιπόν, πρέπει να κατέβω γιατί σίγουρα θα με σκοτώσει. Να βλέπετε. Να, βλέπετε έχει diamond σπαθί. Μπορεί να σας τύχουν τα καλύτερα πράγματα. Μπορείτε να είστε όλοι diamond. Όλα, σπαθί diamond. Όλα diamond. Δεν ξέρω πώς να σας το πω, αλλά όλα diamond. Armor. Ένα diamond. Πάρτε. Μπορεί και να... ωραία. Έχω και ωραία armor. Θα με σκοτώσει ένας. Ή μία. Δεν έχω δει το skin.
Παλιάτα όμως η παιδί, ας γλεντήσουμε παιδί. Θα με σκοτώσει, παιδιά, άμα φάω αδειά. Λοιπόν, τέλος πάντων, όταν πεθαίνεις, σε βγάζει despawn αμέσως εκεί, σε αυτό το σημείο που με έβγαλε. Και αυτό είναι ωραίο, γιατί δεν πατάς 2 ώρες και βέβαια τι να δεις που παίζουν αυτοί, τι να δεις. Πλεκία θα είναι. Λοιπόν, είμαι στο σημείο που πρέπει και να είμαι. Κάποιοι πάνε πίσω και δεν παίρνουν τα chest. Πρέπει να σου πούμε ένα, αν δεν και τα άλλα. Αλλά εγώ παίρνω όσα μπορώ. Φίλε, τόσο χώρο και δεν μπορεί να κουνηθώ. Όπου να είναι στο δάσο. Κοίτα εδώ, οι άλλοι κοιτάξτε πόσο ψηλά είναι. Are you ready? Yes, of course. Πέντε, όχι. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Ναι, βλέπετε ότι είχαν πάρα πολύ καλά πράγματα. Εγώ βασικά τώρα έφυγα. Ωραία. Φεύγω να μην με σκοτώσουνε. Τι μπορεί τώρα ξεκίνησε το PvP. Α, όχι, τώρα ξεκίνησε, ευτυχώς. Ξεκινάει όποτε σου λέει το PvP. Δεν ξεκινάει αμέσως και κάποιος με κυνηγάει. Τέλεια. Βάλω armor να το κοπανίσω. Ελάτε, ηλίθεια. «13 survivors». Έτσι το λέει. Οκ. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Λέει. Έλα ρε φίλε. Μου έχει σπάσει τα... Λες να είμαστε ομάδα. Ομάδα είμαστε. Λέω κι εγώ. 100 φορές αρχίζαμε να κουπανιόμαστε και δεν. Ωραία. Ούτε να έχουν κάτι τα πράγματα, τα chest. Βλακίες. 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 Άλλα. Βλακίες. Όλα βλακίες είναι, δεν χρειάζεται να τα ψάχνω και να χάνω και το χρόνο μου. Και να μου ακούνε και οι... Είναι κρυμμένα κάποια chest, για να ξέρετε. Δεν σου τα έχει ακριβώς μπροστά σου, γιατί άμα σου τα έχει ακριβώς μπροστά σου θα ήμασταν όλοι με Diamond Armor και με Diamond Σπαθί και με bow με άρους. Καταλάβατε. Φαντάζεστε να έχει... Όχι. Ωραία. Σε κατεβώ. Θα φάω αναγκαστικά damage. Νομίζω έχει την golden apples. Λόμπις λαζούλι. Καλά δεν το χρειάζομαι. Βλακίτσι είναι. Όχι, άρους ήταν απλά. Όχι. Θα έχει τίποτα. Θέλω τόσο. Εκεί άτομο. Είναι και εκεί άτομο. Φεύγει. Λοιπόν, πάει από εκεί, από πού πάει. Είπα τη shift. Φάμε. Πάτησε και αυτό shift. Και έτσι μπορεί να μου κάνει και ένα shift. Το καλό είναι να πηγαίνεις πίσω από τους άλλους, γιατί οι άλλοι
μπορεί να έχουν ένα diamond σπαθί και να ανοίξουν ένα chest που να έχει diamond σπαθί πάλι και να μην το πάνε να το αφήσουνε, μετά να ανοίξεις εσύ, παπ, το πήρες και έχεις και εσένα diamond σπαθί. Λάμπης λαζούλη και φαγητό. Είναι πολύ ψηλά ρε φίλε. Δεν θα να πήγε κανένας εκεί πάνω, τόσο ψηλά. Εγώ θα πάω εκεί, μήπως βρω τίποτα. Μετά σας βάζει το survival game, άμα μείνεις αυτά τα 4 λεπτά που έχει τώρα στην αρχή έχει 7 λεπτά. Άμα μείνεις ζωντανός, σας βγάζει όλους εσάς που μείνατε εκεί πέρα που είσαι στην αρχή και παίζετε PvP. Μπορείτε να φύγετε, αλλά όμως αν φύγετε και πάλι είναι σαν να μην τη γλιτώνετε, είναι σαν να είστε νουμπάδες. Λέω αυτός είναι νουμπάδες, δεν θέλει να παίξουν PvP, θέλει να παίξουν κυνηγητό. Καταλάβατε, γι' αυτό πρέπει να παίξει PvP. Λοιπόν, τώρα να βάλουμε εδώ πέρα το φαγητό. Να, 3 minutes. Εγώ άμα μείνω ζωντανός θα το δείτε ότι θα παίξω PvP. Εγώ θα φύγω βέβαια. Δεν ξέρω, είμαι λίγο... Εγώ είμαι καλό στο parkour και στην πραγματικότητα και στα παιχνίδια. Αλλά εγώ είμαι άσχετος στο PvP. Εντελώς. Παίζω Skywars. Καλά άσχετα που νικάω Skywars. Αυτή κάνω... Πώς το λένε? Ξαφνικές νίκες. Δεν το κάνω επίτηδες. Έτσι ξαφνικά. Μου εμφανίζεται, νίκησα. Καταλάβετε. Παίζω μόνο και μόνο για εσάς. Για τίποτα άλλο. 2 minutes. Μπορώ να κρατήσω 2 λεπτά. Νομίζω όχι. Και μακάρι όμως να μπορώ. Θα μπορέσω. Κρατήσω 2 λεπτά. Όχι, δεν κράτησα 2 λεπτά. Να σας το δείξω. Λοιπόν, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να κάτσω σε μια γωνιά με shift. Και το άλλο είναι να προσπαθώ να παίξω και να προσπαθώ λίγο να κάνω αυτό. Εάν δεν το κάνω, αν δεν το πετύχω, να δείτε άλλα βίντεο που το κάνω. Στο κομπιούτερ, στο tablet, σε κινητό, σε ό,τι θέλεις. Και κάτι άλλο, όταν σας βγάζει εδώ πέρα, στην αρχή, όταν περνάνε τα 7 λεπτά και είσαι ακόμα ζωντανή, σας έλεγα, έχετε ακόμα αυτά τα πράγματα που μαζεύατε. Γιατί θα μου πείτε πώς θα παίξεις PvP άμα χάσεις τα πράγματά σου, άμα δεν τα πάρεις μαζί σου. Καταλάβατε. Λοιπόν, ακόμα το βίντεο μέχρι να λέει 3, 5, 4, 3, 2, 1. Άρχισε να κάνει τικ τικ. Λοιπόν. Ωραία, πήρα τουλάχιστον αυτό. Ωραία. Ωραία, είμαι εντάξει, φεύγω. Αμέσως. Ωραία, θα το σκοτώσω αυτό. Λοιπόν. Άντε, ξεκινάω PvP. Θα το σκοτώσω. Έλα, ξεκινά, να φύγω. Ωραία. Δεν παίρνω την πηξίδα. Λοιπόν, να σκοτώσω 64 άτομα και να έχω ένα stack
πηξίδες. Και δεν θέλω. Λοιπόν. Είναι ακριβώς από πάνω μου. Θα κρυφτώ εδώ. Τώρα έχω και τέτοιο. Blender Steel λέγεται. Ναι, Blender Steel. Λοιπόν, κάνω πως δεν τον βλέπω και απλά προχωράω. Κάνω και λίγο parkour εδώ. Δεν μπορώ να βάλω φωτιά. Κάπου πήρα το Flint Steel. Και εγώ να το πάρω και θα έβριζα άμα μου το παίρνανε. Πραγματικά. Και να δεν χρησιμεύει καν. Πες μου ότι έρχεται κάποιος. Άμα έρχεται την έχω γράψει. Τουλάχιστον. Ωραία, είναι πλάτη. Αλλά και εγώ καλύτερα να μην πήγαινε. Λοιπόν, καλύτερα να μην πήγαινε κοντά του. Λοιπόν, και έφαγα και όλο το φαΐ που είχα. Οκ. Α, μπορεί να έχει εδώ πάνω τσες. Λοιπόν. Λοιπόν, εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα, εδώ πέρα και δεν έχει τεστ. Τζάμπα έρθα. Αλλά δεν ήρθα, όχι δεν ήρθα τζάμπα. Μετά, παπ. Ωραία και δεν έφαγα και damage. Ωραία, τώρα πρέπει να βρω επειγόντως ένα chest. Γιατί πρέπει να βρω φαΐ. Λοιπόν, όπως έλεγα πρέπει να βρω επειγόντως ένα chest που να έχει έστω μια μπριζόλα ψημένη. Γιατί θα πεθάνω από το φαΐ. Θα ζήσω από τους ανθρώπους, από τους players και θα πεθάνω από το φαΐ. Το φαντάζεστε. Α, καλά. Αυτός. Έχω τόση ώρα αυτά. Λοιπόν, ωραία. Να σκοτώσω αυτόν. Ή θα με σκοτώσει. Έπρεπε να είχα φύγει. Τώρα με κυνηγάει, ωραία. Είναι πολύ μακριά. Σίγουρα που θα με βρει. Θα πηγαίνω και με shift. Φαντάζεστε να με βρει. Ωραία. Ωραία. Έφυγε. Οκ. Πώς. 7 players. Team είναι. Πες μου ότι είναι team. 7 players. Α, όχι. Είδα. Νόμιζα ότι έγραφε team. Και λέω, όχι είναι team. Να με σκοτώσουν 7 players. Πώς θα τους σκοτώσω εγώ. Άμα έρθει. Πραγματικά. Άμα έρθει. Να μην έρθει. Λέω σιγά γιατί φοβάμαι. Φοβάμαι. Να τους. Ωραία. Λεπτά.
το ότι δεν θα ζήσω. Yep, δεν θα ζήσω. Θα με κυνηγάει αυτός. Oh, πήρες. Nice jump. Thank you. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ζήσω 2 minutes. Okay. Okay. What? Ωραία. Πώς λέγονται αυτά? Command blocks. Green command blocks. Ωραία. Μέχρι στιγμής θα πάω καλά. Δεν. Και μένει και 1 λεπτό. Ω, φαγητό. Επιτέλους φαΐ. Φαντάζεστε. Το φαντάζεστε. Ερχόταν από πίσω. 1 λεπτό και έρχεται. Ξέρω. Πέντε players. Ωραία, πετάνανε οι 2. Καλό αυτό. Άρα κάποιος, βασικά, players είναι απασχολημένοι αυτή τη στιγμή δηλαδή. Οκ. Καλό αυτό. Ωραία, ωραία. Είμαι εξαιρετικός στο parkour. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Να πάρω αυτό το chest. Να, όχι. What? Πού μας έβγαλε? Άμα πέσω. Φοβάμαι. Σκότωσα. Όχι. Πες μου ότι το σκότωσα. Σκότωσα. Νίκησα. Νίκησα. You win. Το είδατε. Εγώ το ξέρω αλλιώς. Ότι σας βάζει στην αρχή. Αλλά και πάλι νίκησα. Τέλεια. Μουά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα share, ένα subscribe. Γράψτε κάτω ένα σχόλιο. Γράψτε αν σας άρεσε το βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.